Αν πάμε με 60%, σας λέω καταρχήν, θα σταλεί ένα μήνυμα στην κοινωνία ότι κοιτάξτε κύριοι, εδώ η κοινωνία έχει αποφασίσει να γυρίσει σελίδα. Που σημαίνει, όποιος θα βγαίνει στους δρόμους κάθε μέρα για να νομίζει ότι θα κάνει απεργίες, για να ανατρέπει την οικονομική ανάπτυξη ή να δημιουργεί νέα δεδομένα, θα βρίσκεται αντιμέτωπος με το 60%. Δηλαδή θα απαγορεύσετε τις απεργίες? Όχι, δεν υπάρχει το πράγμα. Γιατί διευκρινίστε το, γιατί όπως το είπατε, εγώ που είμαι λίγο αφελής και δεν ξέρω, αυτό μπορεί να κατάλαβα. Μπαίνετε σε μια λογική αντιδικίας που δεν την έχω. Βάση περιπτώσει. Πάμε στο άλλο. Δεν έχετε συνηθίσει τα ερωτήματα. Δεν έχετε συνηθίσει ενδεχομένως τον έλεγχο. Εγώ πάλι δεν μπορώ διαφορετικά. Θα απαγορεύσετε τις απεργίες και τις διαδηλώσεις. Θα απαγορεύσετε τις απεργίες και τις διαδηλώσεις. Τότε τι εννοούσατε πριν? Ότι ο κάθε ένας που θα σκέφτεται να κατεβαίνει σε απεργία, όταν θα ξέρει ότι υπάρχει ένα 60% που στήριξε μια πολιτική, η οποία πολιτική αυτή πιστεύει ότι πρέπει η Κύπρος να γυρίσει σελίδα στη λογική ενός σωστού μνημονίου, τότε θα σας πω εγώ τι θα γίνει εκεί. Ελάτε κύριε Δαμένη. Κύριε Παγγελάτο, για να προσθέσω στη συσσωρευμένη εμπειρία σας ως δημοσιογράφος, να σας πω ότι τη δεκαετία του 90 όταν κυβέρνησε ο συναγερμός, είχαν ετοιμάσει νομοσχέδιο για απαγόρευση των απεργιών. Αυτό προς απάντηση της απόκρυψης που υπήρχε στο ερώτημα σας.